Ποιος? Δεν το πιστεύω. Μου είναι μπέστης αυτός. Αυτός κάνει τυχαίρος. Τα μαλλιά του άσπαστα. Αν δεν τον γνώρισα τόσο καλά, δεν θα μπορούσα να μαθαίνω ποιος είναι. Πολυχρόνη! Πολυχρόνη! Ποιος είναι αυτός που σε φωνάζει Πολυχρόνη? Αυτός. Είναι ο Παύλος Ρεβάκος. Αριστοκράτης φαίνεται. Είναι γιατρός του βασιλικό ναυτικό. Είναι και λογοτέχνης. Από τους σπουδαιότερους της χώρας μας. Παύλο. Ζεις, δέσει. Ζω. Όπως βλέπεις. Τι κάνεις τώρα? Αγιογραφίες. Αγιογραφίες. Ναι, αγιογραφίες. Όταν μου το επιτρέπουν εννοείται οι καλόγεροι του Αγίου Όρους. Όταν περισσέψει δουλειά από αυτούς, παίρνω κι εγώ. Θα καθίσει μαζί μας να πιούμε ένα καφέ? Φυσικά. Γιατί νομίζεις πως ήταν φυσικό? Εσένα να ζητούσα. Κάθισε λοιπόν, φίλε μου. Σερβιτόρε, ένα καφέ σου παρακαλώ. Το τέλος του ζωγράφου επήλθε το 1913. Η πιθανότερη αιτία του θανάτου του είναι μια μορφή μελαγχολίας, κάποια ψυχική ασθένεια, την οποία γνώριζε ο γιατρός και φίλος του Παύλου Νιρβάνης, αλλά κρατούσε μυστική για να μην τη μετατρέξει σε βορρά του πλήθους. Σύμφωνα με δημοσίευμα της εποχής, απέθανε εις εκ των ικανοτέρων και ελληνικότερων ζωγράφων. Για να συγκεντρωθούν χρήματα για την κηδεία του, πουλήθηκαν πίνακές του για 2 και 5 δραχμές, σε ένα ψαράκι, σε ένα μπακάλι. Αυτό ήταν το τέλος της ζωής του ταπεινού ασκητικού ζωγράφου, για τον οποίο ο Νιρβάνας έγραψε. Ένας τίμιος και ειλικρινής καλλιτέχνης απέθανε, σχεδόν υπερθενήθεια, όπως επέρασε και την ταλαιπωρημένη του ζωή. Κι όμως, το έργο του Πολυχρόνου Λεμπέζη κατέχει ήδη τη θέση του, μια ανεπίσημη και χαρακτηριστική θέση στην ελληνική τέχνη.